Μετά τη Λιλιπούπολη, η Μαριανίνα Κριεζή και η Άννα Παναγιωτοπούλου και πάλι μαζί στη Ζεύρα Πιτζάμα. Ένα οικολογικό μουσικό παραμύθι για μικρούς και μεγάλους. Ξέρεις πως πριν απ' τη Δευτέρα και αμέσως μετά την Κυριακή υπάρχει ακόμα μια μέρα που λέγεται Πιτσικαρδί. Οδηγώ μια μουσικλέτα πολυφωνική που αντί να καίει βενζίνη καίει μουσική. Ακόμα και τον άστρο τον παιδότοπο θέλω να το κάνω ρηματότοπο. Είμαι ο κακός λευκός, είμαι ο κακός λευκός. Το δάσος του κοντορεβιθούλη. Φόκαυτο, οικόπεδο. Τα πήρα τώρα. Το δάσος του Πίτερ Παν. Οικόπεδο, οικόπεδο. Και το δάσος του Σκιολάτης. Όπα! Αυτό το κρατάμε για λόγους τουριστικούς. Καγκουρέ, καγκουρέ, αναρωτιέμαι και απορώ. Αγκουρέ, καγκουρέ, αν είσαι αγκούρι ή καγκουρό. Πάμε, Πού πάμε? στα καταπατημένα. Να δούμε που θα καλλιεργήσω τα μεταλλαγμένα αγκούρια. Μασέρια και μανούρια, με όνειρα καινούρια, γιορτάζουνε και φέτος το έτος του τυριού. Θα ρίχνω σκουπίδια, θα κάνω τα ίδια που έκανα στο παρελθόν. Θα λάψε